Ονομάζομαι Μιχάλης Πιερέτης. Έχω συντάξει ένα-δυο ποιηματάκια αφιερωμένα με όλη μου την αγάπη για όλους τους συνανθρώπους μου. Τα πιο πάνω ποίηματα, το ακόλουθον σχετικά το επόμενο, το εσύνταξα ακριβώς για τη θετικότητα και για την ηρεμία και την ειλικρίνεια του καθενός. Όταν θωρείς μες στο γυαλίν και βλέπεις την νοσιά σου, να ξέρεις ότι το κορμί που έχεις για φορεσιά σου εχάρισμα μου το Θεόν, να το έχεις πάντα σεβαστόν με όλη την καρδιά σου. Κι όπως κι αν είσαι άνθρωπε, έτσι ήταν το γραφτό σου, να μην έχεις παράπονο ποτέ που το Θεό σου, αλλά να τον ευχαριστάς και που καρδιάς να χαιρετάς κάθε συνάνθρωπό σου. Ο άνθρωπος πας του τη γη για δοκιμασία και όταν τελειώσει κι ύστερα πάει για θανασία, μόνον όταν τα ξόφλησεν ούλα με τη θυσία και δεν έχει πιο συγγένεια με την υποκρισία. Όταν μιλούμε για άνθρωπον δεν εννοούμε έναν. Αρσενικός ή αθηλικός έχουν και δυο τους γέμαν. Μα αφού εν πράγμα φανερόν πως δεν γεννήσκεται νερόν ούτε και με το ψέμα. Πάντα αγάπη να έχουμε ο ένας με τον άλλο. Δεν έχει πιο καλύτερο πράγμα στο περιβάλλον. Εκτίμησης και σεβασμός είναι το κάτι άλλο. Η αγάπη είναι αθάνατη, παντοτινή μηνίσκει. Κι όπου σταθείς, κι όπου βρεθείς, θα έρχεται να σε βρίσκει. Κι ακόμη αν παρασυρτείς και πας κατά βαρβάρον, κάλες την στην πόρτα σου και να'ρτει άρον-άρον, να σου γλυκάνει την καρκιά, να φύγουν τα μαράζια. Μα δείξε να κοθέλεις ή να κάνεις νάζια. Είμαι σίγουρος ότι θα σας άρεσε. Το νιώθω. Νομίζω μερικοί από εσάς θα έχουν και το κρασάκι δίπλα τους και διασκεδάζουν. Λοιπόν, συνεχίζουμε με το δεύτερο, το οποίο το εσύνταξα σχετικά για την Ανάσταση του Χριστού. Θεέ μου πανταχού παρών, Πανατολίνος Δύση, βορκάν και νότων κι ουρανών, κι όπου υπάρχει ζήση, δίνε μας τη δύναμη να βρίσκουμε τη λύση σε όλα τα προβλήματα που θκιούμενοι στη φύση. Έχουμε το Πανάγιον το πνεύμα σου μαζί μας, μα έχουμε και το πονηρόν βαθιά μες στη ψυχή μας. Και γύρω που μας σουξουλά και πράττουμε καμιά βολάν λάθη με τη βουλή μας. Έστειλε και το γιόκα σου στη γη να μας διδάξει και έφυγε παραδείγματα προς την καλή την πράξη σ' όλη την ανθρωπότητα με λόγον και με τάξη. Μα πιάσαν και σταυρώσαν τον χωρίς καμιά αιτία. Μίσι μου θα τους έπαιρνε στη γη τη βασιλεία και τράβησεν τα βάσανα να φύγει σωτηρία στον κόσμο των αμαρτωλών να κάνει μετανία. Είχε όμως τη δύναμη για να μας καταστρέψει. Μάθηκε μας καλά ο νους μας να δουλέψει. Περκεί μετανοήσουμε να τον παριορίσουμε και ο ουρανός να φέξει. Να δούμε τι σημαίνει φως, πουν του Θεού η χάρη και η καρδιά μας ούλους μας τη λάψη της να πάρει. Εγιώνει με παστούν τη γη τον κόσμο να διδάξω, μα αφού έχω το χάρισμα ποίηματα να συντάξω, το δίκαιο του κάθε ενός πρέπει να το φωνάξω. Κι όταν θα πάω στο καλόν, εθύμιο θα μείνουν και εκείνοι που νη συμφωνούν, άφης τους να με κρίνουν. Με δίχα παρεξήγηση, εγώ θα έχω απέτηση, εφόσον έτσι ήμουν. Όπως είπαμε, είναι αφιερωμένα με όλη μου την αγάπη και όλων των σεβασμών προς τον συνάνθρωπο. Είμαι σίγουρος ότι πολλοί από εμάς δεν μπορούμε να ξεχάσουμε αυτές τις ρίζες και αυτήν την διάλεκτο την αγαπημένη. Ήμουνα από μικρό παιδί, πήγαινα στην
είναι αμόχωστο στη γλώσσα, τη λεγάμενη γλώσσα που λέμε στην Κύπρο. Και 8-9 χρονών πήγαν με τον πατέρα μου και άκουγα με μεγάλη προσοχή που ερχόνταν από διάφορα μέρη της Κύπρου, Λιοπέτρη, Παραλίμνη, Φρέναρος, και έκαναν διαγωνισμό τσατισμάτων που λέμε. Είναι πράγματα τα οποία τα ετύπωσα. Τα ετύπωσα αυτές τις λέξεις, τις ωραίες και τις φιλοσοφικές, ας τις πούμε. Ήταν κάποτε ένας, πώς το λέμε, ο Μακαρίτης ο Κούαρος, από το Λιοπέτρη, με τον συγχωριανό του, τον Δημήτρη τον Τάκα. Ήτανε και δυο μεγάλοι οι τραγουδιστές, τσατίσματα. Και ακούστε να δείτε τι μου έμεινε και δεν θα το ξεχάσω ποτέ μου αυτό. Εν τω μεταξύ των προηγούμενων χρόνων, ο Δημήτρης ο Τάκας, ο Μακαρίτης, έχει κερδίσει το κύπελλο. Τον επόμενον όμως του έψινε κάτι όμορφο και ωραίο και πολύ δυνατόν ο Μακαρίτης ο Κούαρος, και του άρχισε με το πρώτο. Άρχισε ο Πιολάρης να παίζει όπως οτιδήποτε, το ξέρετε το βιολί, και του λέει ο Κούαρος: «Πελέτα πόσων πληθυσμών, Τούρκοι, Ρωμιοί και Εγγλέζοι, πολίτης μέχρι χωρικών, των κάτω μέναν ποντικών, ήρθαν να δουν που παίζει». Άρχισε ο Πιολάρης, εμάχε τον, το Μακαρίτης το τακούι τον ελαούσαμε. Εμείς και διαγυρώ από εκεί που είναι τα πράγματα του ψησερεύουν μαρ, δεν μπορεί να πει τώρα. Επήρε κάπου 3-4 λεπτά να του απαντήσει. Του λέει: «Με τούν το λόγο που λαλείς, θα αποφύς της φάκας. Εφόν εν πράγμα φανερόν, έμπορα πεις εμποντικός, ρε Κούαρε ο Τάκας». Αυτή ήταν η σωστή απάντηση. Και οπωσδήποτε, πολλές άλλες περιπτώσεις ήταν μια άλλη περίπτωση στο Παραλίμνη, πάλι 8-9 χρονών ήμουν και άρεσκε μου να πηγαίνω εκεί που ήταν ο παπάς μου και πίναν το κρασί τους με τις δρέγκες τις οφτές, και ο αδερφός του παπά μου, ο Μακαρίτης ο Φοιτηρής, ήταν αδέρφια από τον ίδιο πατέρα. Του άρεσκαν πολλά τα ποίηματα, τα τσατιστά, και έτσι στην παρέα που ήταν τους λέει: «Κοπέλια, θα σας πω», τους λέει, «αυτόν το τραγούδι, και θέλω την άλλη εβδομάδα να έρθουμε πάλι να κάνουμε το γλέντι μας και να μου φέρετε την απάντηση, όποιος νομίζει να βρει την απάντηση». Τους λέει το εξής: «Εψές εχώρουν όρομαν την Κύπρο δοξαμένη, και γύρου γύρου μηχανές και εν είχε μια ζεμένη. Πέτε μου ήταν που ξηγεί, και έχω αγιάτρευτην πληγή και μιαν καρκιάν καμένη». Τι όμορφο πράγμα ήταν αυτό. Και μπράβο ρε κουμπάρε, οπωσδήποτε ήπιαν τα ποτά τους, γεια σου και να σας δούμε την άλλη εβδομάδα. Ευρεθήκα συν, έλα κοπέλια, ήβρετε την απάντηση. Άρκεψε ο ένας το πιν του, άλλος το ξύν του, τίποτε, ένα τσάτιζε, που την γύρω στον ουρανό. Λαλεί τους: «Εντάξει, ένα λεπτό. Η δοξαμένη εξηγεί την υποδουλοσύνη, και οι μηχανές εκδικητές δίχα δικαιοσύνη». Επισκαλεί, βάλαν το ούλοι μες στα κάλια το θείο να πούμε. Κύριον είδα. Και λαεί τους και ένα άλλον πράγμα, θα σας πω άλλον πράγμα. Όποιος μετρήσει το γυαλόν μιαν εβδομά με το κιλόν, Πανατολίνος Δύση, να του δώκω τα γλυκιά, εγιώνει πας στην τραουκιά, αφού να τα ζητήσει. Και οπωσδήποτε θέλω να συνεχίσω, αρέσκει μου αυτή η διάλεκτος, η παρέα, το γέλιο, διότι έτσι είμαστε, μόνο το γέλιο είναι πολύ ωφέλιμο στον άνθρωπο, και
να κλείσουμε δαμέ και καμιά άλλη φορά σε άλλη συνταγή να τα ξαναπούμε. Να είστε καλά, με όλη μου την αγάπη. Σας αγαπώ. Γεια σας.